Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε μια φανταστική ζακέτα παίζοντας. Όταν λέω παίζοντας, θα κάνουμε πολλά τετράγωνα μοτίφ. Θα σας πω εγώ πόσα ακριβώς θα μου κάνετε και μετά ενώνοντάς τα θα βγει μια ζακέτα ονειρεμένη. Απλώς θα κάτσουμε σε μια γωνίτσα, ήρεμα, ήσυχα, θα φτιάξουμε τα μοτιφάκια μας, θα τα ετοιμάσουμε, τα τετράγωνα μοτίφ μας και μετά θα τα μαζέψουμε όλα μαζί και θα κάτσουμε ωραία να τα ράψουμε και να τα συναρμολογήσουμε και να γίνει μία υπέροχη ζακέτα. Πέρσι είχαμε κάνει το μοτίφ της γιαγιάς, είναι αυτό, το κλασικό μοτίφ της γιαγιάς, Granny Square, αυτό. Αυτή τη φορά όμως ήθελα να κάνουμε ένα άλλο τετράγωνο μοτίφ. Γιατί η ζακέτα, αυτό πέρσι το είχαμε κάνει σε ένα κοντό ζακετάκι, το είχαμε κάνει σε crop top, το είχαμε κάνει σε άλλα πράγματα, μέχρι και σε τσάντα. Το κλασικό μοτίφ. Αυτό όμως το μοτίφ το ήθελα εγώ συγκεκριμένα αυτό το σχέδιο που θα σας δείξω για να γίνει πιο συμπαγής η ζακέτα. Γιατί υποτίθεται ότι η ζακέτα θα είναι χειμωνιάτικη και δεν θα χρειάζεται να φοράμε κάτι άλλο από πάνω ή παλτό ή οτιδήποτε. Θα είναι μια ζακέτα η οποία θα τη φορέσουμε όλο το χειμώνα. Το νήμα λοιπόν που θα χρησιμοποιήσουμε είναι αυτό, είναι το Passion. Υπάρχει μέσα στο κανάλι, στο site μας, έτσι. Θα μπείτε στο site μας, θα βρείτε το Passion. Είναι σε 4 υπέροχα χρώματα το έχω φέρει. Αλλά επειδή εγώ έχω και μία τρέλα με το μόβ, το ξέρετε πια, το έχετε μάθει όλοι. Μόλις είδα ότι έχει μέσα μόβ, να, έχει μόβ. Μόλις είδα ότι έχει μέσα μόβ, λέω αυτό είναι για μένα. Λοιπόν, οι διαστάσεις της ζακέτας μου, επειδή εγώ δεν θέλω να είναι κολλητή η ζακέτα, γιατί σίγουρα θα φοράμε κάτι από μέσα, είναι το medium, έτσι. Εάν θελήσουμε να κάνουμε το large, απλώς θα μεγαλώσουμε τα μοτίφ. Τίποτα άλλο. Δηλαδή, κατά μία σειρά, όλα τα μοτίφ. Ή κατά 2 σειρές, όλα τα μοτίφ. Οπότε, μεγαλώνει και η ζακέτα αναλόγως. Λοιπόν, εδώ. Πάμε κάτω να δούμε λίγο, να γυρίσει την κάμερα ο Παναγιώτης. Λοιπόν, εδώ σας έχω βάλει αναλυτικά. Τι θα κάνουμε? Εκεί που λέω 4 είναι οι 4 σειρές, δηλαδή 1, 2, 3, 4. Μοτίφ με 4 σειρές. Εδώ λέω μοτίφ με 15 σειρές. Είναι το μεγάλο μας, το οποίο θα καλύψει την πλατούλα μας. Αυτό. Εδώ λέω μοτιφάκι με 3 σειρές. Να το. 1, 2, 3 σειρές. Εδώ είναι μοτιφάκι με 6 σειρές. Να το. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Με τον ίδιο τρόπο δηλαδή ακριβώς όπως θα κάνουμε εμείς αυτό που θα κάνουμε τώρα, απλώς εσείς θα μου αυξήσετε τις σειρές, τίποτα άλλο. Και η κουκούλα είναι με 5 σειρές. Λοιπόν, αυτή θα την κάνουμε μαζί με τις 5 σειρές. Έχουμε κάνει με 3, με 4, με 6 εδώ. Λείπει 1 με 5 σειρές. Και σας λέω και πόσα μοτιφάκια είναι από το καθένα. Δηλαδή εδώ είναι 5, 10, 15, 20 και 4. 24 είναι με 4 σειρούλες. Είναι 1 με 15 σειρές, είναι 8 με 3 σειρές, είναι 4 με 6 σειρές και είναι και 6 με 5 σειρές. Αυτά. Άμα τα τελειώσουμε αυτά με την ησυχία μας, στην ησυχία του καναπέ μας, αυτά θα τελειώσουμε στην ησυχία του καναπέ μας. Αφού λοιπόν τα τελειώσουμε αυτά, μετά θα το συναρμολογήσουμε όλο μαζί, προσθέτοντας ανάμεσα και κάποιες σειρές με ποδαράκια, κάποιες σειρούλες επάνω στα μοτίφ με ποδαράκια, θα γίνει μια καταπληκτική ζακέτα, σας το υπόσχομαι. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε τώρα το μοτιφάκι που μας λείπει, αυτό δηλαδή που είναι με 5, για να σας δείξω και το σχέδιο, για να βγαίνει ακριβώς, έτσι. Το βελονάκι μου, έχω βάλει βελονάκι νούμερο 4,5. 4,5, έτσι. Λοιπόν, και το νήμα μας είπαμε είναι το Passion. Και μάλιστα αν θέλετε και τον κωδικό του είναι το 1246, αυτό που χρησιμοποιώ εγώ, έτσι. Αλλά μπέστε μέσα γιατί έχει καταπληκτικά και άλλα χρώματα, απλώς εγώ είμαι λίγο κολλημένη. Μην με ακολουθείτε, έτσι. Λοιπόν, πάμε κάτω να δούμε πώς φτιάχνουμε το μοτιφάκι μας. Να τα μαζέψουμε λίγο, γιατί γίνεται χαμούλης εδώ, να γυρίσει και ο Παναγιώτης στην κάμερα και πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με μαγική θηλίτσα. Τι κάνουμε στη μαγική θηλίτσα? Τυλίγουμε τα δαχτυλάκια μας, το πάμε αυτό από πίσω, βάζουμε το βελονάκι από κάτω, τραβάμε, κρατάμε αυτά τα δύο με το χεράκι μας σταθερά και ερχόμαστε εδώ και κάνουμε 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4,
5. Λοιπόν, πάμε τώρα μέσα στον κύκλο εδώ και κάνουμε 3 συστάδες από 3 ποδαράκια. Δηλαδή, 1 ποδαράκι, 2 ποδαράκια, 3, να φέρω λίγο αυτό εδώ γιατί να με διευκολύνει, 3 ποδαράκια. Λοιπόν, οι συσταδούλες αυτές θα χωρίζονται πάντα με 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Κάναμε την πρώτη συστάδα με 3, έτσι. 1, 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Πάμε να κάνουμε τη δεύτερη με τα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Τελειώσαμε και τη δεύτερη. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Πάμε να κάνουμε την τρίτη. 1, 2, 3. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Αφού τελειώσαμε λοιπόν 1, 2, 3 συστάδες, πάμε να κάνουμε την τέταρτη, αλλά στην τέταρτη το τρίτο μας ποδαράκι το έχουμε ήδη έτοιμο, το βλέπετε. Άρα κάνουμε 2 ποδαράκια, 1, 2 ποδαράκια, σφίγγουμε και το τρίτο μας ποδαράκι το έχουμε έτοιμο. Είναι αυτό που ξεκινήσαμε, γι' αυτό βάλαμε 5 αλυσιδούλες. Εντάξει, στην τελευταία μας συστάδα λοιπόν από τα 3 που κάνουμε, την τέταρτη συστάδα μας κάναμε 1, 2, 3, στην τέταρτη κάνουμε 2, γιατί επειδή ξεκινήσαμε με 5, βασικά το ένα ποδαράκι το αντικαθιστούμε με αυτά τα 5 που βάλαμε στην αρχή. Με τη διαφορά ότι μπαίνουμε τώρα στο τρίτο για να μας μείνουν 2 εδώ, έτσι, και κάνουμε ένα βουβό. Σταθείτε λίγο να τραβήξουμε αυτή τη θηλίτσα. Εκεί, ωραία. Να μπούμε τώρα μέσα, να κάνουμε ένα βουβό. Τελείωσε. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ τώρα. Εδώ είναι η τρυπούλα μας. Κάνουμε 1, 2, 3. Αυτό λοιπόν που κάναμε τώρα θα είναι το τελευταίο ποδαράκι από την τελευταία μας συστάδα. Πάντα αυτό να θυμάστε. Δηλαδή ότι αυτό ανήκει πάντα εδώ, στο τελευταίο μας. Τι έχουμε βρει μπροστά μας λοιπόν? Την τρυπούλα. Στην τρυπούλα λοιπόν πάντα θα κάνουμε 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα και άλλα 2 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. Αυτή θα είναι η αύξησή μας σε κάθε σειρά. Θέλω πολύ την προσοχή σας εδώ, γιατί εκεί γίνεται το λάθος. Η πρώτη τρύπα μετά τα 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα, 2 ποδαράκια, είναι αυτή εδώ. Αυτή. Η οποία συνήθως, επειδή κρύβεται με τα 2 ποδαράκια, δεν τη βλέπουμε. Εγώ θέλω να τη βλέπετε αυτή. Μη μου την τρώτε, γιατί μετά θα βγει μικρότερο το μοτίφ και δεν θα βγει τετράγωνο. Λοιπόν, εδώ, αυτό. Πάμε τώρα. Πάμε σε όλες τις τρυπούλες που συναντάμε μπροστά μας, μέχρι να φτάσουμε στην άλλη μεριά. Στην άλλη τρυπουλίτσα μας, εδώ. Λοιπόν, βλέπουμε ότι δεν έχουμε άλλη τρύπα, έτσι. Εδώ δεν έχουμε άλλη τρύπα, να τη. Τελευταία ήταν αυτή. Μπαίνουμε λοιπόν τώρα στο κενό μας και κάνουμε πάλι 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα και άλλα 2 ποδαράκια. Και προσέχουμε αυτή την τρύπα, μην την κλείσουμε, γιατί τη θέλουμε. 2 ποδαράκια. Ωραία. Πάμε τώρα πάλι στις τρύπουλες. Εδώ έχουμε τρυπούλα. Εδώ έχουμε τρυπούλα. Και άλλη μια τρυπούλα. Δεν έχουμε άλλη. Βλέπετε, δεν έχουμε άλλη. Πάμε λοιπόν στο κενό τώρα και κάνουμε πάλι 2 ποδαράκια. 2 στον αέρα και 2 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. Εκεί, όπα, κάναμε 2, κάναμε. Ωραία, πάμε τώρα στις τρυπούλες μας. Ωραία, τελειώσαμε.
Πάμε πάλι στην τελευταία μας. 2 ποδαράκια. 2 στον αέρα και 2 ποδαράκια. Λοιπόν, κάνουμε και εδώ 1, δεν έχουμε άλλες εδώ πέρα, έχουμε 1 και 1 2, γιατί την επόμενη την έχουμε έτοιμη. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ τώρα, εδώ, έτσι, στο τρίτο από τα 3 που είχαμε ξεκινήσει, τη σειρούλα μας, κάνουμε ένα βουβό, ξανανεβαίνουμε με 3, 1, 2, 3 και αρχίζουμε να πλέκουμε στο επόμενο, στην επόμενη τρυπούλα μας, μέχρι να φτάσουμε στη γωνίτσα. Εκεί. Φτάσαμε στη γωνίτσα μας, έτσι, εδώ. Οπότε κάνουμε 2 μέσα, πάμε για την τρίτη σειρούλα μας τώρα. 2 μέσα, 2 στον αέρα και 2 πάλι μέσα στην τρύπα μας, χωρίς να κλείσουμε αυτή την τρύπα. Το λέω γιατί όταν κάναμε τα μαθήματα, εκείνη την τρυπούλα που μου ξεχνάγανε ήταν πάντα αυτή. Λοιπόν, εδώ. Πάμε λοιπόν τώρα μέχρι την άλλη τρυπούλα, μέχρι το άλλο χώρισμα, την αύξησή μας. Αυτό το μοτιφάκι να μου το μάθετε, γιατί όταν θέλετε να κάνετε οτιδήποτε είναι σε συμπαγές μοτίφ, τετράγωνο μοτίφ, θα χρησιμοποιείτε αυτό. Είναι το πιο συμπαγές από όλα. Γι' αυτό το επέλεξα και εγώ για τη ζακέτα μας. Λοιπόν, πάμε τώρα. Είμαστε στο κενό. 2. 2 στον αέρα και 2. Πάμε να κάνουμε και τους ίσιους πόντους. Οι ίσχυοι πόντοι σε κάθε σειρά αυξάνονται κατά 4, γιατί βάζουμε 2 εδώ και 2 από εδώ. Οπότε αυτοί αυξάνονται κατά 4 σε κάθε σειρά. Θέλω να μου το μάθουν αυτό και οι αρχάριες. Γι' αυτό το πάμε σιγά σιγά, με ενδιαφέρει να το κάνουν όλοι. Ωραία. Τελειώσαμε και από εδώ. Πάμε πάλι στην αύξησή μας. 2. Θέλω να μου καταλάβετε λίγο πώς ενώνουμε εδώ. Αυτό. Κάνουμε μερικές σειρούλες για να καταλάβετε. Αυτό με ενδιαφέρει και μετά δεν έχει τίποτα άλλη δυσκολία. Όλη η ζακέτα δηλαδή είναι με τα ίδια μοτίφ, απλώς αλλάζουν οι σειρούλες. Άμα κάνουμε το ένα μοτιφάκι μαζί, μετά εσείς θα μετράτε απλώς τις σειρούλες. Πάμε και στην άλλη πλευρά. Ωραία. Η αύξησή μας, τελευταία. 2. 2 στον αέρα και 2. Λοιπόν, και να δούμε τώρα πού σταματάμε. Αυτό με νοιάζει για να καταλάβετε ακριβώς πώς αλλάζουμε σειρά. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. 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 Και εδώ. Μη μου μπει κανένας εδώ. Εδώ αντιστοιχεί στις 3 αλυσίδες μας αυτό, έτσι. Μη μου μπει κανείς εδώ πέρα και μου προσθέσει κανένα πόντο. Όχι. Λοιπόν, μπαίνουμε στην τρίτη αλυσίδουλα μας. Εκεί. Κάνουμε ένα βουβό. Και ο πρώτος πόντος μας είναι αυτός, έτσι. Μην το ξεχνάμε αυτόν τον πόντο, γιατί σφίξαμε εδώ στις 3 αλυσίδες, αλλά έχουμε αφήσει εδώ τον πόντο αυτού νου. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3. Και ξεκινάμε πάλι το γύρο μας. Λοιπόν, είμαστε τώρα
1, 2, 3 στις 4 σειρούλες. Μόλις κλείσω και την τέταρτη, ανοίγω να κάνουμε την πέμπτη μαζί, έτσι, για να ολοκληρώσουμε, να σας δείξω και πώς το σφίγγουμε. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος, μπαίνουμε 1, 2 στο τρίτο, εκεί, κάνουμε ένα βουβό, ανεβαίνουμε με 3 και ξεκινάμε από εδώ. Λοιπόν, αυτή είναι η πέμπτη μας σειρά. Για να ξέρετε πόσες σειρές έχετε κάνει, μετράτε τις τρυπούλες. 1, 2, 3, 4 έχουμε κάνει, έτσι. Για να μην μπερδεύετε τις σειρούλες, μην κάθεστε και βασανίζεστε, τις τρυπούλες θα μετράμε. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε και μια τελευταία φορά μαζί. Και να κάνουμε το πρώτο από τα 6. Είπαμε, χρειαζόμαστε 3, 4, 5, 6 και ένα 15. Το μεγάλο της πλάτης. 2 στον αέρα, άλλα 2 στην ίδια τρυπούλα. Θα σας επιστήσω λίγο πάλι την προσοχή σε αυτά που μπορεί να γίνουν λάθος. Εδώ δεν ξεχνάμε αυτό το πόντο και όταν τελειώσουμε τη σειρά θέλω να σας δείξω και κάτι, μη τυχόν για τους πολύ αρχάριους μπερδευτούν. Τώρα, πάμε στην άλλη άκρη και να σας το δείξω. Αυτό μπορεί να γίνει και μέχρι και χαλάκι. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε γίνεται. Εγώ αυτό το έχω ριχτάρει σε πολλά χρώματα και είναι πάρα πολύ ωραίο. Γίνεται τα πάντα. Και κασκόλ γίνεται με 2 σειρές κομμάτια. Και εδώ, λοιπόν, θέλω να μου προσέξετε, εδώ λοιπόν είναι το τελευταίο. Μην τυχόν πάει καμιά μου και πατήσει και εδώ μέσα. Όχι. Τελειώσαμε. Δεν έχει άλλη τρύπα. Εδώ είναι τα 2 της από κάτω σειράς. Έτσι, μη μου προσθέσετε πόντο κατά λάθος. Έτσι, αυτό είναι ο τελευταίος μας πόντος. Η τελευταία τρύπα που συναντάμε. Δεν έχει εδώ άλλη τρύπα. Έτσι, λοιπόν, μπαίνουμε εδώ τώρα και κάνουμε 2. 2 στον αέρα και άλλα 2 στην ίδια τρυπούλα. Απλώς κάθε φορά λέω τι μπορεί να πάει στραβά. Θέλω να μου το προσέξετε αυτό πάντα. Γιατί, το λέω γιατί έχει συμβεί. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Στην άλλη πλευρά. Αυτό είναι ωραίο και σε καλοκαιρινό, να γίνουν 4 κομμάτια μπροστά, 4 κομμάτια πίσω, με καλοκαιρινό νηματάκι και να βάλουμε από πάνω τυραντούλες με 2 σειρούλες ενωμένες, 2, με 2, να, με αυτό εδώ, ένα δεξιά και ένα αριστερά τυραντάκι, θα γίνει καταπληκτικό crop top. Πρέπει οπωσδήποτε να βάλουμε το μυαλό μας σε κάθε πράγμα που μαθαίνουμε και λίγη φαντασία μαζί, σαν αλατοπίπερο και γίνονται φανταστικά πράγματα. 1, 2, 2 στον αέρα, 2 στην ίδια τρυπούλα. Εκεί μου κάνετε και την τελευταία σειρούλα και μόλις φτάσω να το κλείσουμε, σας δείχνω πώς το κλείνουμε, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου μέχρι να μου φτάσετε εδώ περίπου και μετά θα το τελειώσουμε μαζί, θα το κλείσουμε, το στερεώσουμε, έτσι. Κάντε μου τα ποδαράκια μέχρι εκεί, να μην σας καθυστερώ. Λοιπόν, κάνουμε και το τελευταίο ποδαράκι εδώ μέσα. Προσέχουμε ότι αυτό αντιστοιχεί εδώ. Μπαίνουμε στο όχι, λάθος. Τώρα το κλείνουμε. Λοιπόν, τι κάνουμε. Μόλις φτάσουμε εδώ, το κόβουμε. Το τραβάμε. Έτσι. Μπαίνουμε στην τρίτη αλυσιδούλα από εδώ, από την πίσω πλευρά.
Τραβάμε αυτό, το φέρνουμε πίσω. Το παίρνουμε κοντά κοντά και μπαίνουμε στην πίσω πλευρά και του πόντου εδώ, του τελευταίου μας πόντου και το τραβάμε πίσω. Εκεί. Και ενώθηκε, να το. Λοιπόν, γυρίζουμε από την πίσω πλευρά. Και τι κάνουμε. Πάμε εδώ, στο πρώτο στυλάκι που είχε εδώ, εγώ έτσι τα έχω στερεώσει όλα. Μπαίνουμε μέσα και τραβάμε μία φορά. Ξαναμπαίνουμε μέσα, ξανατραβάμε δεύτερη φορά και το περνάμε από μέσα. Εκεί έχει γίνει ένας κουμπάκος, έτσι, δεν μας φεύγει πια. Πάμε και στο παρακάτω, για να μην φαίνεται καθόλου. Το περνάμε, έτσι τα έχω στερεώσει εγώ όλα και το κόβουμε. Λοιπόν, όσο για αυτό τώρα, εγώ τι έχω κάνει. Το σφίγγω πολύ καλά και μετά περνάω το βελονάκι μου από όλα αυτά μέσα, το βλέπετε? Και το περνάω και από εδώ. Δεν έχει ανάγκη να ξετυλιχτεί με τίποτα. Θέλετε να το περάσετε άλλη μία δόση και από εδώ, περάστε το. Για ακόμη πιο σιγουριά. Εκεί. Και ασφαλίσαμε και το κέντρο. Το κόβουμε. Το γυρίζουμε από την καλή. Και το μοτιφάκι μας είναι έτοιμο. Να το. Λοιπόν, θέλω πολλά να μαζέψω τα κουρελάκια μου από εδώ. Λοιπόν, θέλω πολλά να μου κάνετε. Κάθε ένα που θα κάνετε, δηλαδή ξεκινήστε από τα 4. Κάντε μου 10, 24 τεσσάρια. Τάκ, βάλτε τα σε μια μεριά. Κάντε μου ένα 15. Πάπ σε άλλη μεριά. Ξέρουμε ότι έχουμε τελειώσει πλάτη μπροστινό. Πάμε στα μανίκια. Κάντε μου πρώτα τα 8 τριαράκια. Βάλτε τα σε μια στίβα. Τα 4 εξαράκια. Βάλτε τα δίπλα. Στην κουκούλα. 6 πενταράκια. Και αυτά. Και εγώ μόλις μου τα ετοιμάσετε όλα αυτά, ανοίγω να δούμε πώς θα τα ενώσουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε ετοιμάσει την πλατούλα. Το μεγάλο το κομμάτι και τα 4 κομματάκια εδώ. 1, 2, 3, 4. Έχουμε ετοιμάσει και τα 2 μπροστινά. Από 5 τεσσάρια, δηλαδή 5 και 5 ενωμένα, 5 και 5 ενωμένα. Να τα. Βλέπετε? Ωραία. Και πάμε τώρα λοιπόν να φτιάξουμε το σώμα από τη ζακετούλα μας. Εδώ λοιπόν τώρα είναι η καλή πλευρά, έτσι. Γυρίζουμε εδώ. Βάζουμε τα 2 μπροστινά εδώ. Προσέχουμε, η καλή πλευρά της πλάτης είναι εδώ, έτσι. Και τα μπροστινά μας είναι από την καλή. Μην μπερδευτείτε και μου τα κάνετε από την ανάποδη, έτσι. Καλή και καλή πίσω. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο πάνω μέρος και ενώνουμε μόνο το τελευταίο μοτίφ από εδώ και το τελευταίο μοτίφ από εκεί. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ όπως έχουμε μάθει. Μπαίνουμε εκεί. Το δένουμε. Ωραία, αυτό θα το κόψουμε μετά. Πάμε εδώ που είναι το δεύτερο, εκεί. Και από την άλλη πλευρά στο δεύτερο, εκεί. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Το σηκώνουμε λίγο έτσι, βλέπετε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Όταν το σηκώσετε, ράβετε πανεύκολα. Ωραία. Εκεί. Κοιτάξτε τι ωραία που ράβετε. Το δεξί με το αριστερό, έτσι όπως έχουμε μάθει. Αν δεν μου ξεχάσετε κανένα, έρχεται ακριβώς.
Γι' αυτό δεν έβαλε και ποντόδεικτη. Λοιπόν, εδώ τώρα προσέχουμε να πιάσουμε την ένωση. Θα πιάσουμε και αυτό με αυτό, 1 λεπτό, εκεί. Και την ένωση με την ένωση. Πού είναι η ένωση? Εκεί. Εδώ. Λοιπόν, το περνάμε 2 φορούλες. Το γυρνάμε από κάτω. Και το στερεώνουμε. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα μου κάνετε και την άλλη πλευρά. 1 λεπτό. Εδώ το νηματάκι το κόψα πολύ μεγάλο. Δεν πρέπει να το κόβουμε αυτό μεγάλο γιατί μαδάει στο ράψιμο. Έτσι θέλει πιο μικρό. Λοιπόν, πάμε να το στερεώσουμε κιόλας. Εκεί. Ωραία. Εδώ μπορούμε τώρα να το κόψουμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, το ίδιο θα μου κάνετε και από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, θα μου ενώσετε τώρα, αφού αυτό το κάναμε, θα μου ενώσετε από εδώ μέχρι εδώ. Έτσι. Ενώστε μου και τον άλλον νόμο και έρχομαι να συνεχίσουμε. Ενώσαμε, κοιτάξτε τι ωραία. Αυτός είναι ο νόμος μας. Εδώ θα μπει η κουκούλα μας, θα πιάσει. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνει. Λοιπόν, ο κορμός μας είναι έτοιμος. Τον αφήνουμε στο πλάι γιατί? Γιατί πρέπει να φτιάξουμε τα μανίκια ώστε να δούμε μέχρι πού θα φτάσουν τα μανίκια μας, το φάρδος του μανικιού μας, για να ξέρουμε πού θα το ράψουμε για να πλέξουμε μετά γύρω-γύρω. Δηλαδή αυτά γίνονται με τη σειρά πάντα. Λοιπόν, τα αφήνουμε αυτό στην άκρη. Αυτό είναι έτοιμο. Πάει αυτό. Πάμε εδώ το ένα μανίκι. Το έχω φτιάξει και σας το είπα. Να το. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το άλλο μαζί. Σταθείτε να πάρω εγώ αυτό να το βγάλουμε από εδώ γιατί δεν χρειάζεται πια, τελειώσαμε. Και πάμε εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα 2 κομμάτια. Αυτό και αυτό. Έτσι. Και έχουμε και τα 3 μικρούλια. Συγγνώμη, τα 4. 4 είναι 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, πάμε πρώτα να ενώσουμε τα 4. Μεταξύ τους. Όπως έχουμε μάθει. Θα ενώσω εγώ το 1 και μετά εσείς θα μου ενώσετε τα υπόλοιπα, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ πάλι. Κάνουμε ένα κομπάκι. Η επανάληψη μήτρη μαθήσεως, δεν πειράζει. Το να το κάνουμε 2 και 3 φορές, κακό δεν είναι. Καλό είναι. Λοιπόν. Εδώ. Παίρνουμε και τ' άλλο, κοιτάμε να είναι από την καλή, έτσι. Λοιπόν, εκεί. Παίρνουμε εδώ, στο δεύτερο, που είναι το δεύτερο, εκεί. Και εδώ πάλι το ίδιο, εκεί. Ωραία. Εντάξει, να το. Το γυρίζουμε έτσι και αρχίζουμε να ράβουμε ένα με ένα. Βλέπετε, άμα το βάλετε δίπλα-δίπλα, είναι πάρα πολύ εύκολο το ράψιμό του. Δεν είναι. Θέλει λίγο προσοχή η κλωστούλα βέβαια, γιατί ανοίγει, αλλά αξίζει τον κόπο. Λοιπόν, ένα με ένα μέχρι το τέλος της σειρούλας. Με τον ίδιο τρόπο θα μου τα ενώσετε τα τριαράκια μεταξύ τους όλα. Και μετά, 1 λεπτό να τελειώσουμε αυτό και θα σας πω τι άλλο θα μου κάνετε για να προχωράμε τη ζακετούλα μας, έτσι. Έχετε υπόψη ότι μαζί με εσάς την προχωράω κι εγώ. Εκεί, φτάσαμε στα 2. Πού είναι? Όχι, θέλουμε κι άλλο. Και εδώ πρέπει να πούμε. Για να δούμε. Τώρα φτάσαμε στα 2. Φτάσαμε. Λοιπόν, όλοι φτάσουμε. Εδώ στο δεύτερο το περνάμε πάλι από μέσα. Όπως έχουμε μάθει, εκεί. Το γυρίζουμε και το στερεώνουμε. Λοιπόν,
Να το στερεώσουμε και θα σας πω τι θα μου κάνετε. Ένα κομπάκι εδώ, εκεί και λίγο εδώ για να το στερεώσουμε καλά-καλά. Ωραία. Πάει αυτό. Το κόβουμε. Εδώ λοιπόν τώρα ενώσαμε τα δύο. Εγώ τι θέλω να μου κάνετε. Θα μου ενώσετε εδώ τα άλλα δύο. Έτσι. Ωραία. Και μετά θα μου ενώσετε από δύο σε κάθε ένα από αυτά τα εξαράκια μας. Είναι εδώ. Να καταλάβετε ένα λεπτό που είμαστε. Είμαστε εδώ. Τα δύο τριαράκια, κάθε δύο τριαράκια θα μου τα ενώσετε με τα δύο εξαράκια. Ένα λεπτό είναι τα εξαράκια μας εδώ. 1, 2, 3, 4, τα πεντάρια είναι εδώ. Ένα λεπτό να βρω τα εξάρια. Εδώ, αυτά είναι. 1, 2, 3, 4, 5. Αυτά είναι τα εξάρια μας. Μην τα μπλέξουμε. Λοιπόν, εδώ θα πάτε μετά, αφού... Να, τα δύο τα ενώσαμε, έτσι. Θα πάτε λοιπόν τώρα και θα μου τα ενώσετε εδώ. Εδώ. Τα άλλα δύο θα μου τα ενώσετε εδώ. Οκ. Καταλάβαμε. Και μετά θα μου τα ενώσετε και στο κέντρο εδώ. Δηλαδή, τα δύο θα μου τα βάλετε πρώτα εδώ πάνω. Τα άλλα δύο θα μου τα βάλετε εδώ πάνω. Και μετά θα μου το κάνετε αυτό έτσι αφού θα είναι όλα ενωμένα. Και θα μου το ράψετε και εδώ. Ώστε να έχουμε αυτό το κομμάτι, δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ έτοιμο. Βλέπετε, είναι τα δύο εξάρια και τα 4 τριαράκια. Αυτό το κομμάτι θέλω εγώ. Για να μπορέσουμε μετά να συνεχίσουμε πάνω και κάτω να φτιάξουμε το μανίκι. Να τα. Πάμε να τα δούμε. Να τα δούμε και έτσι. Βλέπετε, αυτό θέλω να μου κάνετε. Να το. Αυτό είναι. Εντάξει. Λοιπόν, μόλις το τελειώσετε και το τελειώσω κι εγώ, ανοίγω για να κάνουμε το πάνω μέρος του και το κάτω μέρος του μανικιού που είναι το λαστιχάκι μας. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, ξεκινήσαμε το μανικάκι μας, ενώσαμε τα δύο εξάρια, έτσι όπως είπαμε, τα 4 τριαράκια και τώρα έχουμε να κάνουμε το λαστιχάκι από την κάτω πλευρά και τους πόντους μας από την επάνω. Ξεκινάμε λοιπόν από την επάνω πλευρά, εδώ, παίρνουμε το νήμα μας, βάζουμε το γυαλάκι πάνω απ' όλα και ξεκινάμε από εδώ να πιάνουμε πόντους. Εγώ έχω βάλει τον πρώτο πόντο εδώ και τον τελευταίο εκεί να ξέρουμε πού αρχίζουμε και πού σταματάμε. Ξεκινάμε δηλαδή από το δεύτερο πόντο προς τα εδώ. 1, 2 δεν είναι εδώ. Εδώ μπαίνουμε. Ένα, 2, 3 στον αέρα. Αυτό είναι το πρώτο μας ποδαράκι. Έτσι. Λοιπόν, 1, 2. Πάμε μετρώντας μέχρι το τέλος. Οπ, δεν πήραμε. Μη μου ξεχνάτε μόνο πόντους, έτσι. Μπαίνουμε σε κάθε έναν μέσα. Εκεί. Θα περάσουμε και το πρώτο για να σας δείξω. Αυτό είναι το πάνω μέρος του μανικιού μας. Δηλαδή στα τριαράκια μας θα φτιάξουμε το πάνω μέρος του μανικιού μας. Εδώ είναι το ανέβασμα της σειράς μας, έτσι. Αν προσέχετε, είναι το ανέβασμά μας, οπότε πατάμε κανονικά σαν να είναι πόντος, έτσι. Θα σας πω μετά, επειδή κάποια μπρατσάκια μπορεί να είναι λίγο πιο παχουλά από τα υπόλοιπα μπρατσάκια. Εδώ πατάμε ένα εδώ. Να πατήσουμε μέσα μόνο, εκεί. Εκεί. Στο κέντρο, εδώ που έχουμε ράψει, με προσοχή, εκεί. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Και εδώ πάλι, ερχόμαστε εδώ και πιάνουμε αυτό. Εκεί. Εδώ λοιπόν κάναμε 3. 1, 2, 3. Και πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Έτσι λοιπόν το πάμε μέχρι το τέλος
της σειράς μας. Εδώ είναι ο πόντος μας. Να μπούμε μέσα, εκεί, γιατί είναι το ανέβασμά μας εδώ. Και συνεχίζουμε κανονικά. Μέχρι το τέλος σειράς. Μόλις φτάσουμε στο τέλος σειράς, θα σας πω τι θα κάνουμε. Έτσι. Λοιπόν, τελειώστε μου τη σειρούλα αυτή. Εδώ είπαμε μπαίνουμε εδώ, μέσα. Μπαίνουμε στο ράψιμο. Προσεκτικά. Μπαίνουμε εδώ μέσα, να μην χάσουμε πόντο. Και συνεχίζουμε κανονικότατα. Λοιπόν, μέχρι το τέλος σειράς και ανοίγω. Λοιπόν, βάλαμε τους πόντους μας εδώ, λοιπόν, αν έχουν πέσει πόντοι σωστά. Είναι 52. Τώρα και 53 να πέσουν, μην τρελαίνεστε. Λοιπόν, είναι μια χαρά. Τι κάνουμε, λοιπόν. Εδώ είμαστε σε αυτή εδώ τη σειρούλα. Εδώ. Εκτός από τη σειρά που κάναμε ακόμη 2, 4, 6 σειρούλες ίσχες. Μετά την έκτη σειρούλα βάζουμε αύξηση. Εγώ χρειάστηκε στο δικό μου το μπράτσο, για να είναι λίγο πιο χαλαρό, να βάλω μία αύξηση. Δηλαδή μία αύξηση από εδώ και μία αύξηση από εκεί και τίποτα άλλο. Το πήγα ευθεία μετά το άλλο. Εσείς, αν το μπρατσάκι σας είναι λίγο πιο παχουλό, αφού μου κάνετε αυτή τη σειρούλα και άλλες 6, από εκεί και πέρα μπορείτε να μου κάνετε μία αύξηση. Μετά, όχι στην επόμενη, στη μεθεπόμενη άλλη μία αύξηση, στη μεθεπόμενη άλλη μία αύξηση, μέχρι να δείτε ότι είναι χαλαρό πάνω στο μπράτσο σας. Έτσι. Εγώ για το medium καλό, δηλαδή χαλαρό, έβαλα μόνο μία αύξηση. Είναι 52 πόντι εδώ και 54 πόντι είναι στο τελείωμά του. Έτσι. Λοιπόν, σύνολο πόντων, μαζί με την πρώτη σειρούλα, έχουμε 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 και μία κάτω-κάτω 18 σειρές είναι σύνολο. Λοιπόν, μόλις μου κάνετε τις 18 σειρούλες αυτές, θα ανοίξω, θα τις κάνω κι εγώ και θα ανοίξω μετά για να γυρίσουμε από την άλλη μεριά και να πιάσουμε το λαστιχάκι της μανσέτας μας, έτσι. Λοιπόν, θα μου κάνετε 18 πόντους. Μετά την έκτη σειρά είπαμε, εάν θέλετε μπορείτε να μου βάλετε ή ένα πόντο μόνο ή 2 παρά 2, δηλαδή όχι σε αυτά τα δύο, στα επόμενα εδώ μπορείτε να μου ξαναβάλετε. Έτσι, λοιπόν, στα επόμενα μπορείτε να μου ξαναβάλετε. Εάν χρειαστεί. Μπορεί και να μην χρειαστεί. Γιατί εγώ βλέπω το φάρδος του μανικιού ότι είναι μια χαρά. Έτσι για ζακέτα. Είναι μια χαρά. Είναι 22 πόντους. 21 με 22. Είναι μια κανονική μασχάλη, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου, συνεχίζω κι εγώ και ανοίγω για να κάνουμε τη μασέτα. Ενώσαμε και το δεύτερο μανίκι. Πλέξαμε και τις 18 σειρούλες εδώ. Εδώ πέρα μετά την έκτη σειρά έχω βάλει μία αυξησούλα εδώ και μία αυξησούλα από την άλλη μεριά εδώ, για το δικό μου το μπρατσάκι. Εσείς είπαμε ότι αν θέλετε μπορείτε να βάλετε επιπλέον αυξήσεις πιο ψηλά, έτσι, εάν χρειάζεται για το μπρατσάκι το λίγο πιο παχουλό. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν στο σημείο τώρα να αρχίσουμε να πλέκουμε από κάτω το λαστιχάκι. Και πώς ξεκινάμε πάντα το λαστιχάκι? Το ξεκινάμε με ποδαράκια. Απλά ποδαράκια. Λοιπόν, γυρίζουμε το πλεκτό μας έτσι. Εγώ έχω βάλει ένα σημαδάκι στο δεύτερο από εδώ, το βλέπετε? Και ένα σημαδάκι εδώ. Εντάξει? Οπότε να ξέρω πού αρχίζω και πού σταματάω τα ποδαράκια μου. Λοιπόν, πάμε να τα πιάσουμε. Βάζουμε το βελονάκι μας εδώ στη γωνίτσα. Εκεί. Πιάνουμε νηματάκι, το φέρνουμε. Εκεί. Το κρατάμε για να μην μας φύγει, γιατί θα το στερεώσουμε. Και κάνουμε 3 ληστάκια στον αέρα. 3. Ωραία. Παίρνουμε, μπαίνουμε στο επόμενο, που είναι αυτό. Εδώ. Και κάνουμε, κρατάω και λίγο από πίσω, βλέπετε το ρουξουνάκι του για να το στερεώσουμε.
Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε έτσι μέχρι εδώ που θα ανοίξω να δούμε πώς θα κάνουμε την ένωση, έτσι. Κάντε μου ποδαράκια μέχρι εκεί. Λοιπόν, πλέξαμε και το τελευταίο, πάμε στο κέντρο εδώ. Προσέξτε με λίγο και πάμε εδώ μετά. Γιατί το κάνουμε αυτό? Φάγαμε ένα πόντο εδώ και ένα πόντο εκεί, το βλέπετε? Γιατί το κάνουμε αυτό? Για να είναι λίγο πιο στενό το μανίκι μας προς τα κάτω. Γι' αυτό σας είπα. Μόλις σταματήσετε εδώ, δεν μου μπαίνετε στην τρυπούλα, όπως και εδώ δεν μου μπαίνετε στην τρυπούλα. Από εδώ πάτε κέντρο και εδώ. Το είδατε? Γιατί θέλουμε το μανικάκι μας να είναι λίγο πιο στενό από το πάνω μέρος. Οπότε φάγαμε 2 πόντους και με το λάστιχο, επειδή θα σφίξει αυτό, δεν θα φαίνεται καθόλου, αλλά εμείς θα έχουμε φάει τους 2 πόντους. Οπότε πάμε τώρα μέχρι το τέλος της σειράς πάλι, κανονικά. Μόλις φτάσουμε στον ποντοδείκτη, εδώ, ανοίγω για να γυρίσουμε. Έτσι. Φτάσαμε στο τέλος της σειρούλας μας, 3 στον αέρα. Γυρίζουμε το πλεκτό μας και αρχίζουμε να κάνουμε λαστιχάκι. Πώς κάνουμε λαστιχάκι? Μπαίνουμε στον πρώτο πόντο, τον αγκαλιάζουμε και πλέκουμε μπροστά. Παίρνουμε πάλι και πάμε στον επόμενο πόντο και τον τραβάμε πίσω, τον μπλέκουμε. Έτσι, μία μπρος, μία πίσω θα το πηγαίνουμε. Παίρνουμε και πάμε στον επόμενο και τον πιάνουμε μπροστά. Ολόκληρο τον πόντο. Παίρνουμε και τραβάμε τον άλλον πίσω. Μία μπρος, μία πίσω. Μία μπρος, μία πίσω. Ωραία. Λοιπόν, έτσι πολύ προσεκτικά θα μου πάτε μέχρι το τέλος της σειράς, γιατί οι πόντοι μας τώρα είναι έτοιμοι. Δηλαδή τα ποδαράκια μας τα έχουμε ήδη κάνει. Να φτάσουμε παρεΐτσα μέχρι εδώ, να δούμε ότι δεν φαίνεται κιόλας αυτό που κάναμε, που φάγαμε τους 2 πόντους στο κέντρο. Πάμε παρέα μέχρι εκεί και μετά θα σας αφήσω μέχρι να μου τελειώσετε τη σειρά. Μπρος πίσω δηλαδή. Ωραία, εκεί κοντεύουμε. Θα βγει μια πάρα πολύ ωραία ζακέτα. Σας το υπόσχομαι. Λοιπόν, φτάσαμε και εδώ, μια μπρος, μία πίσω. Δεν σε πιάσε καλά αυτό. Εκεί. Μία μπρος. Σφιχτά σφιχτά να το κλείσουμε. Και μία πίσω. Μία μπρος τώρα. Κανονικά συνεχίζουμε. Να το. Βλέπετε πως έσφιξε. Δεν φαίνεται τίποτα. Μία πίσω και κλέψαμε. Έτσι λοιπόν τώρα θα μου πάτε μέχρι το τέλος της σειράς και θα ανοίξω για να συνεχίσουμε. Και τη δεύτερη σειρούλα μας και πάμε να κάνουμε άλλη μία και τελείωσε. Δηλαδή μία σειρά ήταν τα ποδαράκια μας, μία σειρά που πήραμε τα μπρος πίσω, άλλη μία σειρά τα μπρος πίσω και τελειώσαμε. Εδώ λοιπόν τους πλέκουμε τους πόντους όπως ακριβώς τους βρίσκουμε. Μπροστά μπροστά, νάτος, και ο πίσω πίσω. Εδώ είναι εύκολα τα πράγματα. Ο μπροστινός μπροστά
Και ο πίσω, πίσω. Να το. Μας οδηγεί μόνο του. Και βγαίνει ένα πολύ ωραίο λαστιχάκι για το τέλος, για τη μανσέτα μας. Ωραία. Έτσι λοιπόν θα μου το πάτε μέχρι το τέλος της σειράς και θα ανοίξω για να το κλείσουμε. Πλέξαμε και τον τελευταίο πόντο, κόβουμε, δεν το θέλουμε πια, το ματάκι μας, τελειώσαμε. Περνάμε αυτό από μέσα και το σφίγγουμε. Πάει. Τελείωσε για αυτό το μανίκι. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν έτοιμα και τα δύο μας μανικάκια. Τι κάνουμε τώρα? Εδώ έχουμε το μπροστινό και τα δύο μπροστινά μας και το πίσω μας, έτσι. Τι κάνουμε τώρα? Εδώ θέλω να με προσέξετε. Κοιτάμε να είναι στην καλή πλευρά το μανίκι μας. Είναι στην καλή πλευρά. Το διπλώνουμε. Και μάλιστα κανονικά, αφού έχουμε 55, γιατί δεν είναι σίγουρο ότι θα είναι. Εδώ δεν το έχω στερεώσει. Συγγνώμη ρε παιδιά. Εδώ κάτι έχει γίνει. Δεν το έχω στερεώσει. Να το στερεώσουμε γιατί θα μας φύγουνε. Να κάνω τον τελευταίο πόντο και να το στερεώσω. Δεν το στερέωσα. Λοιπόν, το στερέωσα τώρα. Τι κάνω? Εδώ έχουμε 55 πόντους. Ο μεσαίος πόντος, αυτός εδώ, είναι το κέντρο μας. Και μένουν 54, δηλαδή 27 από εδώ και 27 από εκεί. Μετράμε λοιπόν 27 από εδώ και 27 από εκεί. Βάζουμε ένα ποντοδείκτη στο κέντρο. Εκεί. Το ίδιο κάνουμε και στο άλλο μανίκι. Και τι κάνουμε? Πάμε εδώ και βάζουμε τον ποντοδείκτη μας εδώ πέρα. Στην ένωση του μπρος με το πίσω. Έτσι. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ και μετράμε. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. Εκεί. Εντάξει. Βάζουμε άλλον ένα ποντοδείκτη εδώ. Πάμε και από πίσω. Και μετράμε πάλι. Είναι λίγο ψυχαναγκαστικό αυτό που κάνω, αλλά μόνο έτσι θα κάνουμε σωστά πλεκτά, έτσι. Λοιπόν, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. Εδώ. Πάμε εδώ λοιπόν τώρα, πιάνουμε τον τελευταίο μας πόντο και μπαίνουμε εδώ μέσα. Αυτό θα μου το κάνετε και στα δύο μανίκια. Και τι θα μου κάνετε μετά? Πολύ εύκολα τα πράγματα. Θα μου έρθετε εδώ, όπως έχουμε μάθει να ράβουμε όλα τα κομμάτια, όπως ράψαμε όλα τα κομμάτια και αρχίζετε να μου το ράβετε. Από εδώ μέχρι εδώ είναι κρατημένα. Βλέπετε τι ωραία που είναι κρατημένα και το κέντρο μας. Να το. Και το ένα μανικάκι και το άλλο μανικάκι. Αφού λοιπόν ράψουμε τα δύο μανικάκια, και εγώ και εσείς, ανοίγω για να δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Εγώ θέλω να μου ενώσετε απλώς τα δύο μανικάκια πάνω στο σώμα του πλεκτού. Εντάξει. Λοιπόν, ανοίγω να το δούμε. Κοιτάξτε παιδιά, τι ωραία. Πήρε μορφή η ζακέτα μας. Είναι υπέροχη, έτσι. Το ένα μανικάκι, αυτό εδώ το μανικάκι και το πλαϊνό το έχω ράψει. Πάμε τώρα εμείς να ράψουμε. Να το, εδώ το έχω έτοιμο. Να πάρουμε την πελονίτσα. Εδώ το έχουμε έτοιμο για να το ράψουμε και αυτό το μανικάκι και το ένα μας πλαϊνό. Δηλαδή αυτό το κομμάτι. Τι γίνεται τώρα εδώ? Εγώ πάντα, επειδή είμαι και λίγο είπαμε ψυχαναγκαστική, όπου τελειώνει το κάθε μοτιφάκι, αυτό είναι ένα μοτιφάκι. Αυτά είναι άλλα μοτιφάκια. Αυτό είναι το λαστιχάκι μας. Αυτή είναι η μασχάλη μας. Όπου λοιπόν θέλω να μαρκάρω, δηλαδή να ξέρω ότι το έχω κρατήσει σωστά, βάζω ποντοδείκτες εγώ πάντα. Λοιπόν, έβαλα ένα πρώτα στη μασχάλη για να χωρίσω το μανίκι από το πλαϊνό. Εδώ πάλι έβαλα εκεί που ενώνονται τα δύο μπρος και πίσω τα μοτιφάκια μας, τα μικρά. Εδώ έβαλα πάλι εκεί που ενώνονται μπρος και πίσω τα μοτίφ τα μεγάλα. Οπότε να ξέρω ότι μου έχουν έρθει όλα σωστά. Δηλαδή όταν θα ραφτεί το μανίκι θα είναι ολόσωστα. Και ξεκινάμε λοιπόν τώρα να ράβουμε από τη μανσέτα. Εγώ έχω βάλει εδώ πέρα κλωστούλα, το έχουμε έτοιμο.
Και πάμε να ράψουμε τώρα. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ. Να τη γυρίσω λίγο τη ζακέτα γιατί δεν βολεύει. Εκεί. Λοιπόν, θέλουμε να ράψουμε εδώ. Κάνουμε λοιπόν εδώ όπως έχουμε πει. Αυτό θα τα στερεώσουμε μετά. Κάνουμε ένα κομπάκι. 2 κομπάκια. Για να είμαστε σίγουροι, θα κάνουμε και το δεύτερο. Εκεί. Λοιπόν, το βάζουμε αυτό μέσα γιατί θα το στερεώσουμε μετά. Και αρχίζουμε τώρα να ράβουμε από την αρχή. Και επειδή αυτόν τον είμαι ευαίσθητο, κοιτάξτε εγώ τι κάνω. Με το χέρι σιγά σιγά το βάζω. Εδώ λοιπόν αρχίζουμε να ράβουμε κανονικά το λαστιχάκι μας. Αλλά τραβάω με το χέρι απαλά. Βλέπετε τι κάνω. Το λαστιχάκι το κάνω λίγο κοντά για να σφίξει καλά από πίσω. Εκεί. Και τώρα λοιπόν αρχίζουμε εδώ άλλη μία φορούλα για το λαστιχάκι μας και τώρα αρχίζουμε ένα με ένα όπως έχουμε πει. Ένα από εδώ, ένα από εκεί. Λοιπόν, έτσι. Βλέπετε, όπως έχουμε μάθει να ενώνουμε όλη τη ζακετούλα μας. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Να το. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε. Θα μου το πάτε προσεκτικά, δηλαδή εδώ πρέπει να πέσετε, γιατί είναι μετρημένη πότη, πρέπει να πέσετε εδώ. Εδώ, μόλις φτάσετε στο μανικάκι, δεν μου κόβετε την κλωστούλα. Μου περνάτε 2 φορές εδώ για να στερεώσουμε καλά τη μασχαλίτσα και συνεχίζετε με το πλαϊνό. Πάλι ένα με ένα μέχρι κάτω. Εδώ. Δηλαδή μου ενώνεται και το άλλο πλαϊνό. Αλλά ακριβώς όπως έχουμε μάθει. Δηλαδή το κάνουμε λίγο έτσι, βλέπετε. Και πάμε εδώ με εδώ. Όπως έχουμε μάθει, αλλά τραβάμε λίγο με το χεράκι μας για να είναι λίγο πιο απαλό το πέρασμα, να μην μας μαδίσει εύκολα η κλωστή. Εκεί, αυτή είναι. Και τι άλλη πονηριά κάνω. Στην αντίθετη πλευρά από αυτή που πλέκω, κάνω ένα πολύ μικρό κομπάκι. Για να μου κρατάει το νήμα λίγο πιο σταθερό, επειδή είναι λίγο ευαίσθητο, έτσι. Κάντε το αν θέλετε. Και θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Όταν σιδερώνουμε τα κομμάτια, δηλαδή κάθε κομμάτι που ενώνουμε, τα 3 αράκια, τα 4 αράκια, τα 5 αράκια, εγώ τι κάνω. Το βάζω πάνω σιδερόστρα, απαλά, τεντώνω λίγο τις ενώσεις εκεί, βάζω ένα πανάκι της κουζίνας λεπτό και με το σίδερο με ατμό δεν το πατάω επάνω, παραπάω ακριβώς πάνω από το πανάκι που έχω βάλει, ακριβώς από πάνω. Και κάνω αυτό το πράγμα, από πάνω όμως. Οπότε μόλις συγγραφεί αυτό το τραβάω λίγο και έρχεται ευθεία. Εντάξει, εάν λοιπόν σας τραβάνε οι ραφούλες, οι ενώσεις μας, θα κάνετε ακριβώς αυτό. Δηλαδή θα βάλει το πανάκι, λίγο ο ατμός από πάνω έτσι από την πετσετούλα μας, θα το τραβάτε και θα έρχεται. Μόλις κρυώσει δηλαδή έχει έρθει στην ευθεία του. Λοιπόν, ράψτε μου το μανίκι και το πλαϊνό και ανοίγω να συνεχίσουμε με τη μόστρα μας. Θα πλέξουμε τον μπροστινό γύρω-γύρω. Έτοιμες και οι μανικάρες μας. Έτοιμο όλο, δηλαδή ο κορμός έχει τελειώσει. Θα κάνουμε γύρω-γύρω μια περιμετρική σειρά για να στρώσουμε όλο το πλεκτό μας, να το δέσουμε που λέμε και μετά πάμε να φτιάξουμε την κουκούλα, να την ενώσουμε, τελειώνουμε. Δεν σας βασάνισα πολύ, μη μου το πείτε, γιατί μπορείτε να κάτσετε σε μια γωνίτσα και να μου πλέξετε όλα τα μοτιφάκια πρώτα. Μετά το ένομα το έχω κάνει με τον πιο εύκολο τρόπο που υπάρχει, αυτό το 1-1 που κάναμε. Δεν υπάρχει πιο εύκολος τρόπος ένωσης, οπότε εντάξει, νομίζω ότι δεν ήταν τόσο πολύ κουραστικό για σας, αλλά η ζακέτα που θα βγει θα σας δικαιώσει και θα μας δικαιώσει. Λοιπόν, τι κάνουμε, όπως τη βλέπουμε τη ζακέτα μας, ξεκινάμε από τη δεξιά πλευρά όπως τη βλέπουμε, έτσι. Ξεκινάμε από εδώ και γιατί θα πάμε περιμετρικά και θα ξαναγυρίσουμε εδώ. Γι' αυτό είπα από εδώ. Λοιπόν, πάμε εδώ. Μπαίνουμε εδώ στο δεύτερο, εκεί. Ωραία, το πιάνουμε και εδώ για να το στερεώσουμε. Και κάνουμε 1, 2, 3, έτσι. Και μπαίνουμε τώρα. Δίπλα, κανονικά έχουμε τους πόντους έτοιμους, έτσι. Και κάνουμε ποδαράκια.
Αλλά το μυστικό ποιο είναι, θα σας το δείξω πιο κάτω. Το μυστικό. Γιατί έχει ένα μυστικό για να φαίνεται τέλεια η ζακέτα μας. Λοιπόν, εδώ το πάνω μέρος δεν το φτιάχνουμε. Γιατί δεν πήγαμε περιμετρικά στο σβέρκο μας. Γιατί θα ενώσουμε την κουκούλα μας εκεί. Οπότε τους πόντους που έχουμε εδώ πάνω τους θέλουμε. Έτσι. Δεν υπάρχει λόγος να ανέβουμε. Λοιπόν, στερεώσαμε και το ρουξουνάκι μας. Να το στερεώσαμε. Και πάμε τώρα να σας δείξω πώς περνάμε τις ενώσεις των μοτίφ. Γιατί εδώ στα μοτιφάκια μας, τώρα θα φτάσουμε και θα σας πω, κάνει όπως και να το κάνουμε, όσο και ωραία να το σιδερώσουμε, που θα το έχουμε, είπαμε πώς το σιδερώνουμε, βάζουμε μια πετσετούλα, δεν ακουμπάμε το σίδερο στην πετσέτα, ακουμπάμε πάνω από την πετσέτα με ατμό και μετά το τραβάμε λιγάκι για να ισιώσει, όπως θα είναι ψιλοϊγρούλι δηλαδή. Εδώ λοιπόν στο κέντρο του μοτίφ, περιμένετε να το δείτε, ωραία, και εδώ πατάμε κανονικά και στο κέντρο του μοτίφ, εδώ, μπαίνουμε εδώ στο κέντρο και κάνουμε ένα μακρύ ποδαράκι. Όταν λέμε μακρύ εννοούμε βγάζουμε το πρώτο, βγάζουμε το δεύτερο και βγάζουμε και το τρίτο. Και μάκρυνε. Το βλέπετε. Και γιατί μάκρυνε, για να έρθει στην ίδια ευθεία με τα άλλα. Έτσι. Ωραίο. Λοιπόν, πάμε τώρα κανονικά με ποδαράκι. Κάθε φορά λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραίο που ήρθε. Ήρθε ίσια. Βλέπετε. Λοιπόν, κάθε φορά που θα συναντάμε ένωση, θα κάνουμε ένα μακρύ ποδαράκι. Πάμε λίγο και πιο κάτω, να δούμε και την επόμενη, να το καταλάβουμε καλά. Αυτό το κάνουμε όταν στην άκρη έχουμε μοτίφ που μπορεί να μπαίνουν λίγο πιο μέσα. Όπως και να το κάνουμε με το ράψιμο δεν μπορεί να βγει εντελώς ίσιο. Κάνει μια κουρμπίτσα μικρή. Αυτή την κουρμπίτσα λοιπόν μικρή εμείς την τρώμε με το μακρύ ποδαράκι. Και έρχεται όλο ίσια η μόστρα μας μπροστά. Τώρα κάνουμε την τελειωτική σειρά μπροστά δηλαδή, έτσι. Και κάτω. Ωραία, ένα λεπτό να δούμε και εδώ στην ένωση. Και εδώ, κανονικά. Και εδώ κανονικά. Και πάμε τώρα στο κέντρο της ένωσης. Εδώ πατάμε, εκεί. Και κάνουμε μεγάλο ποδαράκι, μακρύ ποδαράκι. Δηλαδή, δεν τα βγάζουμε και τα δύο, βγάζουμε ένα-ένα. 1, 2, 3. Και ψήλωσε. Πάμε εδώ τώρα και συνεχίζουμε κανονικά. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε εσείς τώρα, θα σας πω. Για να μην σας βασανίζω πάρα πολλές ώρες. Γιατί η ζακετούλα μας αυτή έχει βγει αρκετά βιντεάκια, αρκετά κομματάκια. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Αυτό καταρχάς, να το, έχει έρθει ολόισιο. Λοιπόν, πάμε τώρα. Σε όλες τις ενώσεις, δηλαδή εδώ, εδώ όταν φτάσουμε, τι κάναμε όταν κάναμε τα μοτίφ, κάναμε 2 μέσα, 2 στον αέρα και ξανά 2 μέσα. Αυτό θα κάνουμε και εδώ, για να γυρίσουμε. Θέλετε να το πάμε παρεΐτσα, να μην σας μπερδέψω μέχρι εδώ, γιατί μετά πάλι θα βάλουμε μακρύ ποδαράκι εδώ, μακρύ ποδαράκι εκεί, και όλη η πλατούλα μας θα πάει κανονικά. Θα ξανακάνουμε πάλι μακρύ ποδαράκι εδώ, μακρύ ποδαράκι εκεί, εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. Όπου έχει ενώσεις από τα μοτίφ. Λοιπόν, για να είμαι σίγουρη ότι θα κάνετε καλά τη γωνίτσα, εγώ θα το πάω μέχρι κάτω και θα κάνουμε μαζί τη γωνίτσα πριν σας αφήσω, έτσι. Έχουμε φτάσει λοιπόν στη στροφή. Τι κάνουμε εδώ. Ένα εδώ. Ένα εδώ και κάνουμε τη στροφή που κάνουμε στα μοτίφ. Δηλαδή, 2 εδώ μέσα. 1, 2. 2 στον αέρα. 2 ξανά. 1, 2. Και συνεχίζουμε κανονικά. Δεν ξεχνάμε αυτό τον πόντο τον κρυμμένο έχουμε πει. Και πάμε κανονικότατα τώρα. Στρίψαμε. Και πάμε στην κάτω πλευρά της ζακέτας τώρα. Λοιπόν, είπαμε πώς θα κάνουμε, να το.
εκεί, εκεί, να τη ζακετούλα μας, κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Λοιπόν, εδώ γυρίσαμε ωραιότατα, βλέπετε, έτσι ακριβώς θα μου κάνετε. Εδώ μακρύ ποδαράκι είπαμε, εδώ μακρύ, εδώ μακρύ, εδώ μακρύ, εδώ θα μου στρίψετε ωραία όπως στρίψαμε και εμείς τώρα, 2 στον αέρα, 2 ξανά μέσα, μακρύ, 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 μακρύ και φτάσαμε. Λοιπόν, έτσι θα μου τελειώσετε όλο το μπροστινό μας κομμάτι, δηλαδή το γύρω-γύρω, έτσι, το δέσιμό μας. Τι άλλο εδώ μεταξύ θέλω να μου κάνετε, θέλω πολλά, δεν πειράζει. Εδώ έχουμε τα 6 μοτίβ, το βάλω αυτό στην άκρη, έχουμε τα 6 μοτίβ της κουκούλας μας. Λοιπόν, ξέρετε τι θέλω να μου κάνετε, να μου ενώσετε τα 3 και τα άλλα 3, όχι μεταξύ τους, χώρια. Αυτό εδώ και αυτό και αυτό. Έτσι, για να σας δείξω τελειωμένο το δέσιμο εδώ της σακέτας και να αρχίσουμε την κουκουλίτσα μας. Έτσι, λοιπόν αυτά. Η ζακέτα μας εδώ είναι έτοιμη, πανέτοιμη όταν λέμε, πανέτοιμη. Έχουμε κάνει και την περιστροφική σειρά γύρω-γύρω, την περιμετρική. Ξεκινήσαμε από εδώ, πήγαμε γύρω-γύρω και καταλήξαμε πάλι πάνω. Είναι έτοιμη λοιπόν η ζακετούλα μας και τώρα πάμε να φτιάξουμε την κουκούλα που θα είναι και ομορφιά της. Λοιπόν, σας είπα να μου ενώσετε τα 3 κομματάκια από τη μια και τα 3 κομματάκια από την άλλη. Πάμε λοιπόν στη μία πλευρά του ενός κομματιού, αυτό το αφήνουμε, και κάνουμε 3 σειρούλες. Μπαίνουμε εδώ, τραβάμε νηματάκι, 3 στον αέρα και μπαίνουμε εδώ και πάμε μέχρι πέρα με ποδαράκια συνεχώς. Έχουμε πει τι κάνουμε όταν φτάνουμε στις ενώσεις. Καλό είναι να μου κάνετε ένα μακρύ ποδαράκι, αν θέλετε, για να ισιώνει, έτσι. Αν το σιδερώσετε με τον τρόπο που σας έχω πει και το τεντώσετε όπως είναι η γρούλη, δηλαδή βάζουμε ένα πανάκι, βάζουμε το σίδερο με ατμό χωρίς να τα κουμπάμε πάνω στο πανάκι, να είναι δηλαδή χιλιοστό πιο πάνω από το πανάκι, όχι επάνω του. Λοιπόν, αυτό υγραίνεται λοιπόν και υγραίνει και το ρουχαλάκι μας και μετά του κάνουμε ένα έτσι και έρχεται στα ίσα του. Έτσι. Και τα αφήνουμε να κρυώσει και έχει έρθει εκεί που πρέπει, ένα μυστικούλι για όλα τα μοτιφάκια. Γιατί όταν τα ράβουμε, σίγουρα κάνει ένα σκαλοπατάκι. Ό,τι και να κάνουμε. Λοιπόν, είναι ένα ωραίο κολπάκι για να το ισιώνουμε όσο θέλουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το πρώτο μας πέρασμα και μετά θα μου κάνετε 3 σειρές στη μία πλευρά αυτής της τριάδας και 3 σειρές στη μία πλευρά της άλλης μας τριάδας που έχουμε ενώσει. Αυτές είναι τριάδες, 1, 2, 3. Λοιπόν, στη μία πλευρά αυτινής και στη μία πλευρά της άλλης θέλουμε 3 σειρές ποδαράκια. Για να μπορούμε μετά να προχωρήσουμε την κουκούλα μας. Λοιπόν, εδώ, μπαίνουμε και εδώ. Μπαίνουμε και εδώ. Μπαίνουμε εδώ που έχουμε ράψει και κάνουμε μεγάλο ποδαράκι, μακρύ που λέμε. Βγάζουμε 1, 2, 3 φορές. Και έφτασε στο ύψος το ίδιο. Ξαναμπαίνουμε εδώ. Κάνουμε ποδαράκι και συνεχίζουμε κανονικότατα μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Εδώ γυρίζουμε και ξαναγυρίζουμε. 3 σειρούλες εδώ. Πάει αυτό. Παίρνουμε μετά αυτό. Ξαναξεκινάμε. Από εδώ κανονικά όπως ξεκινήσαμε και εδώ πέρα. Στο άλλο μας εδώ. Λοιπόν, και κάνουμε πάλι 1 σειρούλα, 2 σειρούλες, 3 σειρούλες και εδώ. Και ανοίγω εγώ, αφού έχω κάνει 3 σειρούλες στο ένα κομματάκι και 3 σειρούλες στο άλλο κομματάκι, ανοίγω για να δούμε πώς θα προχωρήσουμε την κουκούλα μας. Λοιπόν, κάναμε 3 σειρούλες εδώ και 3 σειρούλες εκεί. Πάμε τώρα να ενώσουμε αυτά τα 2 κομμάτια. Από το σημείο που έχουμε πλέξει τις 3 σειρούλες, έτσι. Λοιπόν, με τον τρόπο που έχουμε μάθει. Στο ένα, όταν το έκλεισα, άφησα μια μεγάλη κλωστή. Για να μην ξανακάνουμε κόμπο. Δεν υπάρχει λόγος. Και πάμε τώρα ένα με ένα, όπως έχουμε μάθει. Εδώ, προσεκτικά. Να ράψουμε μέχρι επάνω. Εκεί.
όπως έχουμε ράψει όλη τη ζακέτα μας. Αυτή η ζακέτα έχει πολύ ράψιμο, αλλά όταν τη δείτε στο τέλος θα έχουμε δικαιωθεί όλοι μαζί. Τα μοτιφάκια ήταν για διασκεδαστικό να τα κάνουμε, έτσι. Μετά είναι το ράψιμο. Όταν κάνουμε μοτιφάκια, ξέρουμε μετά ότι έχουμε και το ράψιμο. Αλλά βγαίνουν φανταστικά, γιατί είναι μοναδικά. Δηλαδή μπορείς τα μοτίφ να τα συνδυάσεις με ό,τι τρόπο μπορείς και να βγάλεις πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Λοιπόν, ράψτε μου μέχρι το τέλος της σειράς. Δηλαδή μέχρι εδώ πάνω. Εδώ. Έτσι. Μόλις φτάσουμε εδώ, ανοίγω να δούμε πώς θα συνεχίσουμε, έτσι. Ράψαμε στο πίσω μέρος την κουκουλίτσα μας και τι κάνουμε τώρα. Το διπλώνουμε και το ράφουμε και από την πάνω πλευρά. Δηλαδή όπως είναι έτσι, το βλέπετε. Έχουμε ράψει εδώ. Το διπλώνουμε και συνεχίζουμε να ράβουμε το πάνω μέρος τώρα. Θα σας πω γιατί. Προσεκτικά με τον ίδιο τρόπο μη μας κοπεί η κλωστή. Εδώ δεν βρίσκουμε κανονικούς πόντους, γιατί είναι οι τρεις... Να ανεβάσω λίγο τη βελόνα μου. Είναι οι 3 σειρούλες που κάναμε τώρα θα συναντήσουμε πόντους, βλέπετε. Τώρα μπαίνουμε στο κανονικό. Είναι οι 3 σειρούλες που κάναμε οι επιπλέον πίσω στο σβέρκο μας. Λοιπόν. Έχω βάλει τον ανεμιστήρα και παίρνει αέρα στα μαλλιά, παιδιά. Βλέπετε και λίγο μαλλί μέσα, αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Λοιπόν, μου το πάτε μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Όπ, εδώ τι έχει γίνει. Πιάστηκε. Εκεί. Θέλει πολύ προσοχή το νήμα μας, βλέπετε. Θέλει πάρα πολύ απαλές κινήσεις. Θέλει πολύ. Εκεί. Λοιπόν, μου το πάτε μέχρι την άκρη. Και ανοίγω μετά να συνεχίσουμε πάλι. Πάμε και από την πάνω πλευρά. Πάμε τώρα να το στερεώσουμε και να σας εξηγήσω τώρα εδώ τι κάνουμε για να καταλάβετε ακριβώς. Ωραία. Λοιπόν. Εδώ έχουμε την κουκούλα μας, έτσι. Λοιπόν, την έχουμε ράψει εδώ και την έχουμε ράψει και πάνω. Τι κάνουμε λοιπόν. Αυτή είναι η ζακέτα μας, κοιτάξτε, είναι τα μπροστινά της και το πίσω της. Να το, ο γιακάς της ας πούμε, έτσι. Λοιπόν, αυτό εδώ, όταν το τελειώσουμε θα έρθει εδώ. Θέλω να σας βάλω ποντοδείκτες για να καταλάβετε ακριβώς τι κάνουμε. Η ένωση, που είναι η ένωση, να τη βρούμε εδώ. Αυτό το βάζουμε εδώ. Και κοιτάμε τώρα. Σε ποιο σημείο έχει φτάσει ο γιακάς μας. Έχει φτάσει εκεί. Ωραία. Για να σας εξηγήσω τι κάνουμε, έτσι. Γιατί με ενδιαφέρει να καταλάβετε. Μπορεί κάποια στιγμή να θέλετε να κάνετε και εσείς άλλη ζακέτα. Λοιπόν, γιατί είπαμε εδώ γίνεται και μάθημα, δεν γίνεται μόνο. Λοιπόν, εδώ πάλι. Που έχουμε φτάσει. Να το ανοίξουμε καλά, να είμαστε σίγουροι ότι μετρήσαμε σωστά. Έχουμε φτάσει εκεί. Βέβαια, οι δύο πλευρές πρέπει. Πού είναι ο ποντοδείκτης μου, να βάλουμε άλλον ένα, γιατί το χάσαμε τον ένα. Λοιπόν. Α, τον βρήκαμε. Είναι εδώ. Στο περίπου τώρα δεν θα σας εξηγώ τι ακριβώς θα κάνουμε. Εμείς λοιπόν τώρα το μπροστινό μέρος της κουκούλας μας δεν θέλουμε να το πλέξουμε μονοκόμματο. Έτσι, αυτό. Αυτό λοιπόν πρέπει να φτάσει εδώ. Αυτό να φτάσει εδώ, περιστροφικά. Σας το δείχνει ο Παναγιώτης. Έτσι. Έτσι. Εκεί θα πλέξουμε. Έτσι. Άρα, πόσους πόντους χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε γύρω στους 7 πόντους περίπου, έτσι. Λοιπόν, πάμε σε ένα οποιοδήποτε σημείο της ζακέτας μας. Και μετράμε οι 7 πόντοι πόσα ποδαράκια είναι. Έχουμε 1, από εδώ ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, 5 ποδαράκια.
Άρα πρέπει να κάνουμε 5 σειρές γύρω-γύρω για να φτάσει αυτό εδώ και αυτό εκεί. Εντάξει, οπότε τώρα θα σας δείξω πώς θα κάνουμε τις 5 σειρούλες μας. Το βγάζουμε, εγώ σας το έκανα αυτό για να καταλάβετε τι κάνουμε, έτσι, γιατί λέτε εντάξει, ωραία, κάνουμε την κουκούλα. Και πώς την κάνουμε την κουκούλα? Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο την κάνουμε την κουκούλα, επειδή μπροστά δεν θέλουμε να φαίνεται η ραφή αυτή. Μπροστά την κάνουμε μονοκόμματη. Θα μαζέψω τη ζακέτα εδώ, γιατί έχει γίνει ολόκληρο θηρίο η ζακέτα. Να τη μαζέψουμε εκεί και εκεί για να μας ενοχλεί. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα να πλέξουμε γύρω-γύρω την κουκούλα μας 7 σειρές. Να τη μεγαλώσουμε, δηλαδή στο έτσι. Και από εδώ και από εκεί. Άρα θα πλέξουμε 7 σειρές έτσι. Πάμε να τη δούμε. Μπαίνουμε εδώ, όπως έχουμε μάθει. Εκεί, κρατάμε αυτό. Κάνουμε 3 στον αέρα. Και αρχίζουμε να πλέκουμε. Ποδαράκια. Αυτό λοιπόν τώρα το κάτω μέρος θα ενωθεί, αυτό εδώ, αφού το τελειώσουμε, θα ενωθεί στη ζακέτα μας. Θα φέρω το νήμα λίγο πιο εδώ γιατί είναι πολύ μακριά. Εκεί. Χειμωνιάτικη ζακέτα με ανεμιστήρα, παιδιά, τι να κάνουμε. Εγώ φροντίζω πριν από εσάς για εσάς. Οπότε είμαι με τυραντάκι. Λοιπόν, αυτό τώρα θα μου το πάτε προσεκτικά, εάν θέλετε, γιατί δεν είναι απαραίτητο, επειδή θα γίνουν πολλές σειρές, δεν θα φαίνεται το σκαλοπατάκι εδώ. Εάν θέλετε το σκαλοπατάκι μπορείτε να μου κάνετε ένα μακρύ ποδαράκι, αλλά δεν είναι απαραίτητο, γιατί επειδή θα πέσουν πολλές σειρές, αυτό θα ισιώσει. Συνήθως βάζουμε μακρύ ποδαράκι όταν τα μοτιφάκια είναι στο τελείωμα, ώστε να φαίνεται ίσιο το τελείωμά μας. Η μόστρα μας, το στρίφωμα. Όταν έχουμε να κάνουμε αρκετές σειρές, δεν έχει σημασία γιατί ισιώνει μόνο του. Αλλά να το ξαναδείξουμε για αυτούς που, γιατί σαν τεχνική την κουκούλα θα την ανεβάσουμε, οπότε να κάνουμε το μακρύ ποδαράκι για να το δούνε και αυτοί που δεν θα δουν το βίντεο πιθανώς της ζακέτας μας. Λοιπόν, όταν φτάσουμε εδώ στην ένωση, λοιπόν, πατάμε στην ένωση και κάνουμε μακρύ ποδαράκι. Δηλαδή, το βγάζουμε 1, 2, 3 φορές. Και έχει σιώσει εδώ, που είναι πιο μέσα. Και μετά συνεχίζουμε κανονικά με τα ποδαράκια μας. Λοιπόν, μόλις φτάσετε στην κορφή της κουκούλας, ανοίγω για να συνεχίσουμε από την άλλη πλευρά. Ανεβήκαμε στη μια πλευρά, γυρίσαμε με μακρύ ποδαράκι, εγώ το έκανα πάλι, και πάμε τώρα να πλέξουμε την άλλη πλευρά. Λοιπόν, επειδή θέλω η τεχνική αυτή να ισχύει, τι θέλω να καταλάβετε. Γιατί το κάνουμε αυτό το πράγμα, και αυτό ισχύει και για τις κουκούλες που πλέκονται με το βελονάκι, αλλά δεν είναι με μοτίβ. Τι συμβαίνει? Εμείς θέλουμε να φαίνεται εδώ πίσω η μυτούλα της κουκούλας, γιατί η κουκούλα αυτή την ουσία έχει, αλλά δεν θέλουμε όταν τη ράψουμε μετά και πάει μπροστά να μας αφήσει μία μύτη μπροστά στο κούτελό μας. Αυτή είναι η τεχνική που σας δείχνω. Δηλαδή, στο κούτελό μας θα βγαίνει ωραία οβάλ η κουκουλίτσα και πίσω θα κάνει τη μυτούλα που πρέπει να την κάνει. Έτσι, αυτή λοιπόν είναι μια τεχνική για να μην φαίνεται μπροστά στο κούτελό μας η μύτη όταν το ράβουμε, ώστε να έρχεται όμορφα μπροστά. Αυτό λοιπόν μπορεί να γίνει, δηλαδή μπορείτε αν δεν είναι μοτίβ να πλέξετε 2 κομμάτια πάλι ίσια, να τα ενώσετε πίσω και πάνω και μετά να συνεχίσετε έτσι. Γίνεται πολύ πιο σωστή η κουκούλα, έτσι, και στρώνει και καλύτερα. Αυτή είναι λοιπόν η τεχνική που θέλω να σας δείξω. Τώρα λοιπόν σας αφήνω ήρεμους να μου κάνετε έτσι, όπως το πάμε τώρα, 7 σειρούλες μέχρι εκεί. Όλο όμως γύρω-γύρω. Είδατε τι έκανα? Έστριψα και συνεχίζω να πλέκω. Έστριψα. Και πάω από την άλλη μεριά τώρα.
Με είδατε? Έκανα έτσι και τώρα θα σταματήσω εκεί. Θα ξαναγυρίσω πάλι πίσω και ξανά πάλι έτσι και ξανά πάλι έτσι. Λοιπόν, θέλω να μου κάνετε 7 σιρούλες και ανοίγω να ενώσουμε την κουκούλα μας, να τη φορέσουμε τη ζακετούλα μας. Λοιπόν, τελειώσαμε και την κουκούλα μας. Τη βάλαμε πάνω όπως είπαμε, δηλαδή ενώσαμε αυτά. Ενώσαμε αυτό με το τέλος, αυτό με εδώ, αυτό με το τέλος της ζακέτας μας και αυτό εδώ. Και πάμε τώρα να γυρίσουμε από την καλή πλευρά για να το ράψουμε, έτσι. Η καλή πλευρά είναι η άλλη. Αυτό έρχεται έτσι. Το βλέπετε? Αυτή είναι η καλή πλευρά της ζακετούλας μας. Οπότε πάμε τώρα να γυρίσουμε έτσι και να αρχίσουμε να το ράβουμε. Από εδώ που έχω βάλει τη βελόνα μου. Πού την έβαλα βρε παιδιά τη βελόνα? Μάτι, εδώ τη βρήκαμε. Τη βρήκαμε. Εδώ. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε από εδώ. Τη στερεώνουμε εδώ από πίσω με ωραίο τρόπο. Είναι και μεγάλη ζακέτα. Χάνεται εδώ πάνω. Οπ. Να το πάμε έτσι. Καλύτερα γιατί έτσι. Ωραία. Μετά θα το στερεώσουμε αυτό, δεν φαίνεται. Και πάμε να ξεκινήσουμε από εδώ. Ξέρετε τι έχω κάνει? Γιατί δεν περνάει από μέσα? Γιατί έχω κάνει ένα μικρό κομπάκι επίτηδες εδώ για να μην μου ξεμπλέκεται. Σας το είπα. Είναι πονηριά. Και απέναντι. Εκεί. Και πάμε τώρα να ράψουμε. Ωραία, ωραία και προσεκτικά, προσεκτικά, έτσι. Να το. Η ζακέτα μας είναι έτοιμη και είναι ένα κουκλί. Εδώ κοιτάξτε. Φανταστική ζακέτα βγήκε. Φανταστική. Λοιπόν, τα νηματάκια μας είναι αυτά, τα χρώματα, και πήρε 8. Έτσι. Να ξέρετε ότι παίρνει 8. Περίσσεψε από το 8 βέβαια, έτσι, αλλά δεν έφτασαν τα 7. Πήρε και από το 8. Λοιπόν, δεν είναι υπέροχη. Βέβαια, όποιος θέλει, επειδή έχουμε κάνει ήδη εδώ μια σειρά άριχτα, ποδαράκια συγγνώμη, και επειδή έχει τρυπούλες, μπορείτε αν θέλετε να μεταχειριστείτε και αυτά τα υπέροχα κουμπάκια. Να βάλετε 3. 1, 2, 3. Όποιος θέλει. Εμένα μου αρέσουν οι ζακέτες και τώρα είναι πάρα πολύ στη μόδα χωρίς κουμπιά. Αλλά όποιος θέλει μπορεί να βάλει και κουμπάκια. Έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε πίσω. Υπέροχο και η κουκούλα μας. Κοιτάξτε τι όμορφο βγήκε. Υπέροχη ζακέτα. Το μάκρος της είναι ιδανικό. Το φάρδος της είναι ιδανικό. Τα μανίκια ήρθανε τέλεια, τέλεια. Δηλαδή, οι μετρημένοι πόντι στα μοτιφάκια βγήκανε ακριβώς. Έτσι. Λοιπόν, να το. Σταθείτε λίγο, να κάνουμε και έτσι, να βάλουμε και την κουκούλα. Να και με την κουκούλα της. Δεν είναι υπέροχη? Και πεσμένη κάτω είναι όνειρο. Τη βλέπετε? Να. Δεν είναι πολύ όμορφη ζακέτα? Χαίρομαι πάρα πολύ που την κάναμε μαζί και δεν ήταν δύσκολη, δηλαδή καθίσαμε σε μια γωνίτσα, πλέξαμε τα μοτιφάκια με τον τρόπο που σας είπα, άλλα 3, άλλα 4, άλλα 5, άλλα 6, 6 ρούλες εννοώ, και μετά απλώς συναρμολογήσαμε τα μοτίφ. Είχε λίγο περισσότερο ράψιμο, αλλά άξιζε τον κόπο. Βγήκε υπέροχη. Εγώ δηλαδή τη χάρηκα όταν την έβαλα πάνω μου, γιατί εδώ που τα λέμε την κάναμε μαζί. Εγώ είχα κάνει τις μετρήσεις, αλλά την κάναμε παρέα. Βγήκε όπως ακριβώς την ήθελα. Λοιπόν,
Τι έχετε να κάνετε τώρα, ξέρετε εσείς, όσοι δεν το έχετε κάνει. Λοιπόν, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι για να σε έρχονται ενημερώσεις και θα κάνουν πολλά και διάφορα τέτοια ακόμα, έτσι, για το χειμώνα. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Κάντε και την εγγραφούλα σας αν δεν την έχετε κάνει, γιατί θα ανεβάζουμε και άλλου τύπου βιντεάκια εκεί. Έτσι, διάφορα πραγματάκια θα σας αρέσουν. Η επικοινωνία μας θέλω να είναι άμεση, δηλαδή μου αφήνετε σχόλια κάτω από το βίντεο. Μου αφήνετε μηνύματα στο Facebook, στο Instagram, παντού, στο TikTok, παντού. Και αν θέλετε να μιλήσουμε μπορείτε να με πάρετε στο τηλέφωνο. Έτσι. Όσο για τα υλικά μας, ό,τι χρησιμοποιούμε κάθε φορά για να κάνουμε τις δημιουργίες μας, θα τις βρείτε στο site μας που είναι pleximo-ράψιμο-κέντημα.gr. Πιστεύω να περάσαμε όμορφα, πιστεύω να δημιουργήσαμε παρέα. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά!